Θα ήθελα να μας πεις λίγο τι είναι ο κάθε κρύσταλλος και την ιδιότητά τους. Εδώ έχουμε τους καθαριστικούς κρυστάλλους που είναι ο χαλαζίας, είναι χαλκιδόνιος, αμέθιστος, καρνεόλι. Και εδώ έχουμε ένα μείγμα από ροζ χαλαζία, αμέθιστο και διάφανο χαλαζία που θα το χρησιμοποιήσουμε για να τοποθετήσουμε πάνω τον σιδηροπυρίτη και να τον καθαρίσουμε. Ωραία. Εδώ έχουμε ράβδους κρυσταλλοθεραπείες, τις οποίες μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε σε καθαρισμό. Είναι ράβδος τουρμαλίνης, αμέθιστου, διάφανου χαλαζία και τα ίδια και αυτά είναι τουρμαλίνη και χαλαζίας. Χρυσόλιθος, σμαραγδίτης, κιτρίνης, σοδαλίτης, φεγγαρόπετρα. Αυτά είναι κάποια κοινά πετρώματα που χρησιμοποιούν οι περισσότεροι όταν επιλέγουν να αγοράσουν βότσαλα. Εδώ πέρα έχουμε διάφορα πετρώματα πάνω στο κύριο σώμα. Ακριβώς. Οπότε επανέρχομαι στην πληροφόρηση που μας έδωσες ότι τελικά αναμειγμένοι κρύσταλλοι δεν εξουδετερώνουν τις ιδιότητές τους μεταξύ τους. Γι' αυτό και τα εργαλεία κρυσταλλοθεραπείας γίνονται έτσι. Υπέροχα. Για να έχουμε πιο πλούσιο υλικό. Να έχουμε πιο πλούσιο ορυκτό πάνω. Εδώ στα μεγαλύτερα κομμάτια, στα μεγαλύτερα παιδιά μας, θα μας εξηγήσεις κάποια πράγματα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τρεις κρυστάλλους φυσικούς. Θα δείτε ότι μοιάζει η κρυσταλλική δομή τους. Παρ' όλα αυτά όμως δεν έχουν καμία σχέση ο ένας με τον άλλο. Εδώ έχουμε έναν αποφυλίτη. Εδώ έχουμε έναν αραγωνίτη σε κρυστάλλωση δέντρου. Και εδώ έχουμε έναν μαγκανοκαλσίτη. Αυτό βλέπετε πόσο μοιάζουν. Είναι πολύ εύκολο κάποιος να τα μπερδέψει. Ειδικά αυτοί δεν μοιάζουν πάρα πολύ. Ακριβώς.